Καληνύχτα. Δεν θα μου ανοίξει κανείς. Ευχαριστώ. Θα το θυμάμαι αυτό. Σε ευχαριστώ. Κι είναι ακόμη τέλη του μηνός. Και αν απέμεινε έστω και μια μέρα, σκάβοντας και διβολίζοντας, θα μείνει και το χορτάρι σκαλινό κι εγώ πίσω, πιο πίσω και από το πράσινό του. Κάτι το βέβυλο έχει το συνεχές ξεκλείδωμα, σαν να χορεύω πάνω σε τάφο παραλληλόγραμμο. Τίποτα δεν έχω πει. Κατά εκεί που είναι ευθεία η γραμμή, που γίνεται χωράφι συνοικία, ένας τεράστιος λαιμός, ένα διαλυμένο χερουβίμ της τελευταίας μου λέξης. Δεν είπα. Δεν ήταν. Δεν βγαίνω. Πάνε όλα κατά διαόλου στο χωράφι μου. Ο χρόνος λείπει και ένα κιλό λείπει από το πλευρό του σταυρού, σε έναν τόπο άκληρο κλειστό, να τρομάζει, να μαρμέρει όλους αυτούς που ρωτάνε τι τους χρειάζομαι τόσους σταυρούς και μου ματιάζουν το σταυρωμένο σώμα. Δεν της ήταν. Δεν ξανάπα. Δεν θα βγούμε. Κι είναι ακόμη αμίλητο. Κι είναι ακόμη πίσω από το σβέρκο μου το φτιάρι. Πιο πίσω και από το τράχο μου μορτάλε.